Καλησπέρα, Μάγκης, ελπίζω να είστε καλά. Έκτακτο βίντεο, έκτακτη είδηση. Λίγα κυριολεκτικά λεπτά πριν να χωρίσω για τις εκπομπές, αλλά δεν μπορούσα να τα αφήσω έτσι. Για πάμε να δούμε. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς εκτιμάτε την Disney ή θα θέλατε να πάτε κάποια στιγμή στα Disney World και αυτά. Αυτό είναι κάτι που εκτιμούν πάρα πολλοί Αμερικάνοι. Θα ξέρετε ότι σε πολλές ταινίες, όταν κάποιος είναι χαρούμενος λέει θα πάω στη Disneyland, είναι κάτι που το έχουν σαν δική τους εκδρομή. Ας το πούμε, το σχεδιάζουν χρόνια να μαζευτεί όλη η οικογένεια να πάμε στη Disneyland. Είναι κάτι που έχουν και περιμένουν. Έτσι περιμένει και αυτό το ζευγάρι. Βλέπετε εδώ πέρα το φίλο μας, λέγεται Jeffrey Piccolo. Είναι φαρμακοποιός και δίπλα είναι η σύζυγός του, Amy Tang Swan, γιατρός, νομίζω παιδίατρος στο επάγγελμα. Υποθέτω γιορτάζαν κάποια επέτειο, είχαν κάποιο λόγο να γιορτάσουν και το Σεπτέμβρη, πριν ένα χρόνο περίπου, το Σεπτέμβρη που μας πέρασε, κλείσανε εισιτήρια για να επισκεφτούν την Disneyland στη Φλόριντα. Μιας και η Amy ήταν αλλεργική, είχε κοιτάξει πάρα πολύ καλά τι πρόκειται να κάνει και τι πρόκειται να επισκεφτεί στο theme park, έτσι και έγινε, πήγανε. Πέρασανε καλά, πεινάσανε και όπως είχαν δει από τα φυλάδια, από τα site που είχαν ενημερωθεί, υπάρχει ένα εστιατόριο εντός της Disney εκεί πέρα στη Φλόριντα, το Disney Springs, το οποίο έχει μενού χωρίς αλλεργιογόνα. Πήγανε, κάτσανε, υπενθύμησε η φίλη μας η Amy στον σερβιτόρο ότι έχει αλλεργίες και επέλεξε ένα μενού συγκεκριμένο, τέλος πάντων, χωρίς τα συστατικά που τους προκαλούν την αλλεργία. Φάγανε. Υποθέτω πληρώσανε κιόλας. 45 λεπτά μετά η Amy πέφτει σε ένα βαρύ αλλεργικό σοκ. Όντας γιατρός η Amy, φαρμακοποιός, ο άλλος είχαν κάποια γνώση και κουβαλήσαν μαζί τους αυτό το επιπέριπλο επινεφρίνης, σαν το ενεσάκι που κάνουν για οι αλλεργικοί όταν παθαίνουν αλλεργικό σοκ. Δεν πρόλαβε να σωθεί η γυναίκα, διακομίστηκε στο κοντινότερο νοσοκομείο που εκεί ξεψύχησε τον Οκτώβρη. Σεπτέμβρη κλείσαν τα ειστήρια, 5 Οκτωβρίου έγινε η επίσκεψη. Από τότε, εντάξει, μεγάλος χαμός για την οικογένεια του Jeff του Piccolo, έχασε τη σύζυγό του και όπως είναι φυσικό και όχι μόνο στην Αμερική και εδώ, αναζήτησε κάποιες νομικές ευθύνες από τη δίκη του εστιατορίου, που δεν είναι άλλη από την Disney την ίδια. Υπέβαλε μήνυση για αμέλεια και ανθρωποκτονία εξαμελία. Και με τη μήνυσή του ζητά αποζημίωση $50,000 από την Disney. Θα μου πείτε τι είναι για την Disney $50,000. Έχοντας υπόψη μας τα πόσα χαλάει σε εμετικές σειρές οι οποίες πήγαν άπατες, όπως ας πούμε το She-Hulk, που κόστησε για 10 επεισόδια πάνω από $100-120 εκατομμύρια. Υποθέτω $50,000 δεν είναι τίποτα για την Disney. Έλα όμως που είναι, όπως αποκαλύπτουν πάρα πολλά site. Πρώτη, New York Post, η οποία την έχει στην μπούκα την Disney. Το Associated Press, δεν νομίζω να το αμφισβητεί κανείς, παρόλο που είναι σκουπίδι και χωματερή. Μέχρι και το CNN, που είναι ο ορισμός της διεθνούς χωματερής, αλλά και άλλα site όπως το BBC. Εδώ πέρα είναι η μακαρίτσα. Η Disney έβαλε τους δικηγόρους στο τεράστιο δικηγορικό team που έχει να ακυρώσουν τη μήνυση του Jeff του Piccolo, του χείρου. Γιατί? Κρατηθείτε λιγάκι, γιατί δεν έχει όριο η ξεφτύλα της Disney. Γιατί ο Τζέφρι έκανε δύο τεράστια, τραγικά, λέγα, μοιραία λάθη στη ζωή του. Πρώτο μεγάλο λάθος μοιραίο. Το 2019 του ήρθε στο email με μια προσφορά από την Disney ότι ξέρεις τι, έχουμε ανοίξει μια πλατφόρμα ψηφιακή, το Disney Plus. Θες να το δοκιμάσεις δωρεάν για ένα μήνα? Πάτσε ναι. Πάτσε ναι, κυρίες και κύριοι. Ο Τζέφρι Piccolo δοκίμασε το Disney Plus δωρεάν, αποδέχτηκε τους όρους χρήσης και δεν είδε ότι στους όρους χρήσης, ένας από τους όρους χρήσης στα ψηλά γράμματα είναι ότι αποδέχομαι ότι από τώρα και μελλοντικά οποιοδήποτε νομικό πρόβλημα έχω με την Disney θα κοιτάξω πρώτα να το λύσω εξοδικαστικά μαζί της. Το δεύτερο μοιραίο λάθος του Jeff, αλλά και της αποθνίσκουσας της Amy, είναι ότι για να κλείσουν τα εισιτήριά τους να πάνε στη Disneyland, τα κλείσανε μέσα από το app Disney Experience. Ένα app που έχει η Disney που κλείνει καλά, έχει προσφορές για στα εισιτήρια και αυτά. Το κλείσανε από εκεί, που και εκεί είχε όρους παρόμοιους. Αποδέχομαι ότι από εδώ και μπρος ό,τι νομική διαφορά έχουμε Disney πρώτα θα φροντίζω να τη λύνω εξοδικαστικά. Οπότε η Disney, έχοντας τα δύο κλικ του Jeffrey, πήγε στο δικαστήριο της Φλόριντα και είπε ακυρώστε τη μήνυσή του, γιατί δεν ήρθε να μιλήσει με ένα. Οπότε έχει υπογράψει εδώ πέρα το παλικάρι και έχει τελειώσει. Τώρα, όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι φρικτό. Η Disney ουσιαστικά αποκτά απόλυτη νομική ασυλία έναντι όλων σε οτιδήποτε και αν κάνει
βάσει ενός κλικ που έκανες κάποια στιγμή το 2019. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, έχει γίνει μεγάλο θέμα. Τώρα σας έδειξα και πριν, όλα τα site το έχουν μεταδώσει. Παίζει στα περισσότερα ειδησιογραφικά δελτία του κόσμου. Όλοι έχουν να τα πούνε με την Disney για τη μεγάλη της αυτή ξεφτύλα. Ότι για να γλιτώσει, να πληρώσει 50.000 από την ευθύνη που κόστησε τη ζωή ενός ανθρώπου, αποκαλύφθηκε ότι στην πραγματικότητα έχει φτιάξει ένα δίκτυο για να αποποιηθεί κάθε είδους ευθύνης. Ουσιαστικά είπε σε όλους τους συνδρομητές του Disney Plus, αλλά και όσους έχουν επισκεφτεί, ότι ξέρεις τι, μας έχετε παραχωρήσει ακόμα και τις ζωές σας τις ίδιες. Έχει οριστεί δικάσιμος τώρα για τις 2 Οκτωβρίου που έρχεται. Ο δικηγόρος τώρα του Τζέφρι υποστηρίζει ότι θα καταπέσει η πρόταση της Disney να μην εκδικαστεί. Θα προχωρήσουμε κανονικά στην εκδίκαση. Γιατί, αν μη τι άλλο, εκ πρώτης νομικά τα λεγόμενα παραθυράκια μπορούν να ισχύουν, αλλά δεν πέθανε ο Τζέφρι. Δεν είχε εξουσιοδότηση ο Τζέφρι από την Amy τη μακαρίτισσα ότι ξέρεις, σου εμπιστεύομαι να διαχειριστείς τα δικά μου νομικά, γιατί η Amy πέθανε. Απλά αυτό σαν κληρονόμος ζητά αυτά που θα διεκδικούσε η ίδια, αν κατάφερε η μακαρίτισσα να επιβιώσει. Οπότε αυτό είναι το παραθυράκι που θα χρησιμοποιηθεί. Όμως η υπόθεση αυτή είναι ένα τεράστιο ξεγύμνομα για την Disney, αυτή την εταιρεία που έχει μετατρέψει όποιο franchise έχει αγοράσει σε φορέα ακραία ακτιβιστικού φεμινιστικού μηνύματος, που προβάλλει διαρκώς ένα συγκεκριμένο στερεότυπο του άντρα χαλβά και της δυναμικής boss woman of color. Συμπτωματικά η μακαρίτσα ήταν δυναμική γυναίκα πετυχημένη of color. Έδειξε στην πραγματικότητα, όταν πρόκειται για να πληρώσει η ίδια, πώς του συμπεριφέρεται και τι αξία του δίνει. Έχει καταστρέψει τόσα franchises που έχει αγοράσει, μόνο και μόνο για να μας περάσει το φεμινιστικό μήνυμα. Να δούμε πόσο στην πραγματικότητα αποτιμά αυτό το φεμινιστικό μήνυμα όταν πρόκειται να το πληρώσει η ίδια. Λιγότερα από 50.000. Ευχαριστώ για την παρέα. Έχετε το στο νου σας την επόμενη φορά που πάτε να πατήσετε αποδοχή όρους, τουλάχιστον για την Disney Plus. Καλό καλοκαίρι, θα λέμε υποθέτω από συμπτέρι. Φιλιά.